Βρισκόμαστε στο Παπαστράτιο Κολυμβητήριο Πειραιά για να μιλήσουμε με τον Σπύρο Γιαννιώτη, έναν από τους καλύτερους κολυμβητές ανοιχτής θαλάσσης σήμερα στον κόσμο. Συμμετείχε σαν σημεοφόρος της Ελλάδας στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Λονδίνου του 2012, ήταν κορυφαίος αθλητής στην Ελλάδα για το 2013 και κατάφερε μέσα από τον αθλητισμό να ξεπεράσει τις δυσκολίες που έζησε ως παιδί εξαιτίας της δυσλεξίας. Σήμερα προετοιμάζεται για τους θερινούς Ολυμπιακούς Αγώνες του 2016, οι οποίοι θα πραγματοποιηθούν στο Ρίο ντε Τζανέιρο της Βραζιλίας. Σπύρο, καταρχήν, χαιρόμαστε που είμαστε εδώ κοντά σου και σε βλέπουμε στην προπόνηση και στην προετοιμασία που κάνεις για τους προγραμματικούς των Ολυμπιακών Αγώνων. Αλλά λυπούμαστε που δεν θα μπορείς να είσαι μαζί μας, καθώς η μετάβασή σου στο εξωτερικό για προετοιμασία ενόψει των Ολυμπιακών Αγώνων συμπίπτει με την ημερομηνία της εκδήλωσης και συνάμα της προσπάθειας που γίνεται από το Δήμο Ηλίου να ευαισθητοποιήσει και να ενημερώσει τους γονείς για τα αναπτυξιακά προβλήματα και τις μαθησιακές δυσκολίες που αντιμετωπίζουν τα παιδιά σήμερα. Πότε κατάλαβες ότι μαθησιακά διαφέρεις από τα υπόλοιπα παιδιά της ηλικίας σου, σε ποια τάξη περίπου, και πώς, λίγα για τα πρώτα σχολικά σου χρόνια, πώς το αντιμετώπισες αυτό σαν παιδί? Τα πρώτα σχολικά μου χρόνια θα έλεγα ήταν αρκετά δύσκολα, ενώ ήθελα να είμαι καλός μαθητής, ήθελα να είμαι διαβασμένος στο σχολείο, να έχω ωραία γράμματα. Δεν μου έβγαινε. Κάποια στιγμή, αφού έφτασα και γυμνάσιο, με μια καθηγήτρια που είχε μάθει για τη δυσλεξία, είχε πει στους γονείς μου να κοιτάξουμε αν έχω δυσλεξία. Ήταν αρκετά αργά, γιατί ήδη είχα διαμορφώσει το χαρακτήρα μου και είχα αρχίσει να απογοητεύομαι και από το σχολείο, γιατί ενώ το ήθελα, ένιωθα ότι δεν μπορούσα και ήξερα ότι θέλω να πετύχω στη ζωή μου και να αποδείξω και στον εαυτό μου ότι ναι, μεν στο σχολείο δεν μπορώ, αλλά θα προσπαθήσω να καταφέρω να διακριθώ. Με βάση την εμπειρία σου και από τις μνήμες που έχεις από τα παιδικά σου χρόνια, πώς πιστεύεις ότι ένας γονιός μπορεί να υποστηρίξει ένα παιδί με μαθησιακές δυσκολίες? Παρόλο τις δυσκολίες, ιδίως η μάνα μου και ο πατέρας μου αργότερα, μου λέγανε όσο μπορείς. Αρκεί δεν θέλω να μου στεναχωριέσαι. Ήταν το βασικό και ακόμα το θυμάμαι αυτό το πράγμα, γιατί έχω ρίξει πολύ κλάμα μικρότερος. Να προσπαθούμε όσο μπορούμε, χωρίς να πιέζουμε τα παιδιά, και νομίζω ότι ένας καλός μαθητής μπορεί να κάνει και πολύ καλά τον αθλητισμό και ένας καλός αθλητής μπορεί σίγουρα να γίνει πιο πειθαρχημένος και στο σχολείο του. Αν υποθέσουμε ότι είχες μπροστά σου έναν έφηβο ή έναν άνθρωπο γενικότερα που αντιμετωπίζει μαθησιακές δυσκολίες, τι θα το συμβούλευες εσύ? Σίγουρα θα το συμβούλευα ότι οι δυσκολίες μας βγάζουν πιο δυνατούς, βάζουμε στόχους και τους πραγματοποιούμε, μικρούς ή μεγάλους, να έχουμε ένα σύστημα, ένα πρόγραμμα και σίγουρα να βοηθηθούμε από κάποιους ανθρώπους που γνωρίζουν πάνω στο αντικείμενο, είναι πολύ βασικό, ιδίως πάνω στις μαθησιακές δυσκολίες. Δυστυχώς δεν μπορώ να βρίσκομαι στην ημερίδα, θα βρίσκομαι σε περίοδο έντονης προετοιμασίας, αλλά νοηρά είμαι μαζί σας, νομίζω ότι είναι πολύ καλός ο σκοπός και από την πλευρά μου όσο μπορώ θα προσπαθώ, γιατί ξέρω εκ των έσω ότι αυτό που κάνετε είναι πολύ σημαντικό και σίγουρα θα έχει μεγάλη απήχηση στον κόσμο και στους γονείς περισσότερο.